Τελικά χρειαζόμαστε όλοι ψυχολόγο. Έλαβα πάρα πολύ αυτή την ερώτηση κάτω από ένα βίντεο όπου μιλούσα για ανθρώπους που πηγαίνουν σε ψυχολόγους και επιστρέφουν λέγοντας ότι ο ψυχολόγος μου είπε ότι δεν χρειάζομαι. Έκανε ένα σχετικό βιντεάκι και αυτό ήρθε αρκετά από κάτω. Λοιπόν, να σας πω πώς το βλέπω εγώ το πράγμα. Η ψυχοθεραπεία είναι, νομίζω, παρεξηγημένη όσον αφορά το τι κάνει. Η ψυχοθεραπεία είναι σίγουρα μια μέθοδος που μπορεί να βοηθήσει ανθρώπους που έχουν διάφορα συμπτώματα. Τι εννοούμε συμπτώματα? Εννοούμε υπερβολικό άγχος. Και παρένθεση τώρα εδώ, γιατί λέω υπερβολικό άγχος και δεν λέω άγχος? Γιατί άγχος έχουμε όλοι. Γιατί ένα ποσοστό άγχους είναι φυσιολογικό και απαραίτητο να το έχουμε όλοι στην καθημερινότητά μας. Η στεναχώρια, είναι φυσιολογικό να αισθανόμαστε στεναχώρια, να αισθανόμαστε θυμό, να αισθανόμαστε δεν ξέρω και εγώ τι. Άρα, συμπτώματα λέμε ότι έχουμε όταν κάποια φυσιολογικά κατά τα άλλα συναισθήματα ή αντιδράσεις ή συμπεριφορές ένας άνθρωπος τα παρουσιάζει είτε σε μία ένταση ή συχνότητα που του προκαλεί του ίδιου δυσφορία, δηλαδή λέει δεν αντέχω το άγχος μου ή δεν αντέχω τη στεναχώρια μου ή δεν αντέχω το τάδε πράγμα που κάνω, ωραία, είτε όταν αυτά του προκαλούν αυτό που λέμε έκπτωση στη λειτουργικότητα, δηλαδή εμποδίζουν τη ζωή του, με λίγα λόγια. Ακόμα και αν ο ίδιος δεν αισθάνεται άσχημα με αυτά, βλέπει ότι κάπως επηρεάζει τη ζωή του. Όταν λοιπόν ένα από αυτά τα δύο κριτήρια υπάρχουν για κάποια συναισθήματα, λέω, συμπεριφορές, μοτίβα, τρόπο σκέψης κλπ, λέμε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει ένα σύμπτωμα που η κατάλληλη ψυχοθεραπεία και ένας έτσι έμπειρος και υπεύθυνος και καταρτισμένος κατάλληλα θεραπευτής μπορεί να τον βοηθήσει πράγματι στο να βελτιώσει, αν θέλετε, αυτά τα συμπτώματα που παρουσιάζει. Και βάσει αυτών των συμπτωμάτων υπάρχουν και οι διάφορες, όπως λέμε, διαταραχές. Εντάξει, μια αγχώδης διαταραχή, μια διαταραχή της διάθεσης και ούτω καθεξής. Ωραία. Η ψυχοθεραπεία λοιπόν μπορεί σίγουρα να βοηθήσει σε όλα αυτά τα πράγματα και νομίζω είναι και εκεί που ξεκινάει λίγο και η παρεξήγηση. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι νομίζουμε ότι αυτό είναι όλο και όλο, πρέπει να έχω κάτι, πρέπει να έχω ένα πρόβλημα για να πάω να ζητήσω τη βοήθεια της ψυχοθεραπείας. Τώρα έπαθα ένα λαγκάρισμα γιατί έρχεται κάτι άλλο στο μυαλό μου, ότι νομίζουμε ότι είμαστε εμείς που δεν έχουμε πρόβλημα και οι άλλοι που έχουν πρόβλημα. Όλοι σε κάποιες περιόδους της ζωής μας κάποιο είδους συμπτώματα θα τα παρουσιάζουμε, οπότε δεν είναι οι προβληματικοί κι εμείς. Όλοι στη ζωή μας κάποια στιγμή θα ζορίστουμε από κάτι. Τέλος πάντων, παρένθεση αυτό. Η ψυχοθεραπεία όμως δεν είναι ένα εργαλείο που απευθύνεται αποκλειστικά σε συμπτώματα, σε προβλήματα, σε διαγνώσεις. Η ψυχοθεραπεία είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο για αυτό που λέμε αυτογνωσία. Και αν θέλετε, για μένα, προσωπική μου άποψη, η αυτογνωσία είναι αυτό που θα μας ωφελήσει και θα μας βοηθήσει στο να ζήσουμε μία όμορφη ζωή. Δεν ξέρω πώς να το πω διαφορετικά. Γιατί μία ωραία, πλούσια, με νόημα, γεμάτη ζωή δεν είναι απλά η ζωή που δεν έχω ένα πρόβλημα ή που δεν έχω ένα σύμπτωμα, αλλά είναι μία ζωή που για να μπορέσω να τη βαδίσω και να τη ζήσω και να την βιώσω, χρειάζεται, δεν μπορώ τώρα εδώ να εξηγήσω το γιατί, χρειάζεται να έχω δουλέψει στην αυτογνωσία μου, στο ποιος είμαι, τι είναι αυτό το σύστημα που εγώ είμαι. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη δουλειά που μπορούμε να κάνουμε όλοι μας και είναι μια δουλειά που δεν τελειώνει ποτέ. Μέχρι το τέλος της ζωής μας μπορούμε να βαδίζουμε
σε αυτό το ταξίδι της αυτογνωσίας. Είναι ένα υπέροχο ταξίδι. Είναι ένα ταξίδι που όχι απλά δεν χρειάζεται σύμπτωμα ή πρόβλημα για να το κάνω, να το περπατήσω, αλλά πραγματικά είναι κάτι που δίνει χαρά. Και χαρά είναι και μία πολύ μικρή λέξη για αυτό που λέω. Λοιπόν, η ψυχοθεραπεία λοιπόν για θεραπευτές που μπορούν να προσφέρουν την αυτογνωσία, που έχουν τα εργαλεία για να βοηθήσουν τον άνθρωπο να γνωρίσει τον εαυτό του, είναι λοιπόν κάτι που όλοι θα ωφεληθούμε από αυτό. Δεν θα πω όλοι το χρειαζόμαστε, κανείς δεν το χρειάζεται, δηλαδή θα ζήσω μια ζωή και χωρίς αυτό. Θα ζήσω μια ζωή, αλλά και με άγχος θα τη ζήσω τη ζωή. Και με κατάθλιψη θα τη ζήσω τη ζωή. Και με κρίση πανικού θα τη ζήσω τη ζωή. Και με 1002 προβλήματα θα τη ζήσω τη ζωή. Και χωρίς κανένα πρόβλημα ψυχικής υγείας θα τη ζήσω τη ζωή. Και χωρίς αυτογνωσία θα τη ζήσω τη ζωή. Τι ζωή είναι αυτή που θα ζήσω όμως, είναι το ερώτημα. Λέω εγώ. Και η αυτογνωσία βοηθάει οποιοδήποτε άνθρωπο θέλει να ζήσει μια ζωή με νόημα. Και με αυτή τη λογική όλοι οι άνθρωποι μπορούμε να ωφεληθούμε από αυτό μέχρι το τέλος της ζωής μας. Είναι ένα ταξίδι που δεν τελειώνει, είναι ένα ταξίδι που αν μπεις μέσα σε αυτό θέλεις να συνεχίσεις να το κάνεις. Και με αυτή τη λογική λοιπόν είπα και συνεχίζω να λέω ότι κατά τη γνώμη μου ένας θεραπευτής που είναι κατάλληλα εκπαιδευμένος για να προσφέρει και αυτή τη δουλειά, αν ένας άνθρωπος απευθυνθεί σε αυτόν και του πει ήρθα να τα πούμε, αυτός ο θεραπευτής δεν θα του πει δεν χρειάζεσαι. Γιατί ακόμα και αν πρόκειται για την αυτογνωσία μας, όλοι μπορούμε να ωφεληθούμε από αυτό. Δεν τον διώχνεις έναν άνθρωπο που έρχεται και σου λέει έλα να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο για μένα. Σκεφτείτε λίγο το παράδειγμα ενός personal trainer, ενός γυμναστή. Είναι σαν να λέμε ότι έχω κάνει τόσο πολύ γυμναστική που θα πάω σε έναν personal trainer και θα του πω ξέρεις κάτι, θα ήθελα να βελτιώσω και αυτό ή θα ήθελα να δω και εκείνο. Με δική μου επιθυμία και να μου πει αυτός όχι δεν χρειάζεσαι. Τι θα πει δεν χρειάζεσαι, θέλω να συνεχίσω. Θέλω να συνεχίσω την προπόνησή μου, θέλω να συνεχίσω να βελτιώνω τον εαυτό μου, θέλω να κάνω και ένα διαφορετικό σπορ, θέλω να βελτιώσω και άλλου είδους, πράγματα στο σώμα μου. Όπως κανείς, είναι παράλογο να του πει κάποιος όχι δεν χρειάζεται, σταμάτα την προπόνηση. Την προπόνηση μπορώ να κάνω μέχρι την τελευταία μέρα της ζωής μου και να είναι ωφέλιμη για μένα. Με την ίδια λογική, την προπόνηση του εαυτού μου, της αυτογνωσίας μου, της αυτοβελτίωσής μου, μπορώ να την κάνω μέχρι το τέλος της ζωής μου. Και όπως για μένα ένας γυμναστής δεν θα έλεγε ποτέ σε έναν άνθρωπο όχι, δεν χρειάζεσαι προπόνηση, δεν χρειάζεσαι άλλη προπόνηση. Με την ίδια λογική, ένας θεραπευτής ακούγεται περίεργο στα αυτιά μου να πει σε έναν άνθρωπο όχι, δεν χρειάζεσαι συναντήσεις. Ξαναλέω, μπορούμε να ζήσουμε τη ζωή μας και χωρίς αυτά, και χωρίς προπόνηση και χωρίς γυμναστική, αλλά ο καθένας διαλέγει για τον εαυτό του αν θέλει να ζήσει τη ζωή του έτσι. Και ένας άνθρωπος που έρχεται και λέει θέλω κάτι καλύτερο για μένα, είτε όσον αφορά το σώμα μου, είτε όσον αφορά την ψυχή μου, ναι, είναι παράλογο ο άνθρωπος που μπορεί να του δώσει αυτή την καθοδήγηση να του πει όχι δεν χρειάζεσαι. Λοιπόν, ελπίζω κάπως να βοήθησα να απαντηθεί η ερώτηση του χρειαζόμαστε όλοι ψυχολόγο και ναι, θα χαρώ να ακούσω τα σχόλια όλων.